Γεια σας γατάκια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 200 εγγεγραμμένους. Πολύ ωραίες αυτές τις κορεάτικες στολές. Δεν είναι σαν τις ελληνικές ποδιές που φορούσαν κάποτε. Λοιπόν, διαλέξτε Blackpink ή BTS. Εδώ πέρα σίγουρα θα πέσει ξύλο ποιο είναι το καλύτερο κορεάτικο συγκρότημα. Αχ, τι τέλεια. Αυτό είναι το Love Revolution. Είναι και comic, αλλά και παιχνίδι. Oh my god. Αλλά για κάποιο λόγο το παιχνίδι το είχα διαγράψει. Παιδιά, βοήθεια, θα καταρρεύσω. Βοήθεια, βοήθεια. Ωραία φίλε, τώρα βρήκε η άλλη να λιποθυμήσει. Τέλος πάντων, αυτή είναι πολύ βλαμμένη και πολύ πληροφορημένη. Αλλά εγώ θα σας δείξω αυτό το παιχνίδι που έπαιζε κάποτε. Εδώ πέρα θα πάτε στο Play Store, πατάτε αναζήτηση. Καλά, το έχει πατήσει άλλη πρόσφατα. Έλεος πια, έλεος. Ορίστε το ετοιμότατο το παιχνίδι. Ορίστε. Πολύ ωραίο, βρείτε τη διαφορά, κρυμμένα αντικείμενα. Πολύ ωραίο. Και αυτά είναι παιχνίδια από το Squid Game. Καλά, τέτοια έπαιρναν οι συμμαθητές μου και έπαιζαν. Τρομερό. Και αυτή είναι η τηλεοπτική σειρά, το δημοφιλέστερο από όλα, Squid Game. Διαθέσιμο μόνο στο Netflix. Αυτά ήταν τα καλύτερα trends της Νότιας Κορέας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και όσο για τη βοηθό μου που με πρόσβαλε, γιατί την είχα ακούσει, απολύεσαι.